Η Ducati Panigale 1199 SSTK είναι η αγωνιστική μοτοσικλέτα της ομάδας Cosmocar Eco Ducati Team. Ήλθε κατευθείαν από το παγκόσμιο πρωτάθλημα με το αγωνιστικό kit της ιταλικής εταιρείας για την κατηγορία Superstock, με το οποίο αποδίδει 202 ύπους από τα 1200 κυβικά των σε σχήμα V90 2 κυλίνδρων της, που κινούν τις βαλβίδες τους με το περίφημο δεσμοδρομικό σύστημα. Η Panigale είναι η πιο πρωτοποριακή μοτοσικλέτα παραγωγής που έχει αγωνιστεί ποτέ στα Superbike. Αυτή η κόκκινη καλονή βρέθηκε στην πίστα των Μεγάρων για το δεύτερο και τελικό γύρο δοκιμών της νεοσύστατης ομάδας, ώστε να γίνει η επιλογή του οδηγού που θα την εκπροσωπήσει στο ελληνικό πρωτάθλημα καθώς και σε έναν αγώνα του Ιταλικού πρωταθλήματος. Οι δύο οδηγοί που κάθισαν στη σέλα της αυτή τη φορά είναι ο πρωταθλητής Κώστας Κοντομάρος και ο νικητής του κυπέλλου της κατηγορίας Open 600 κυβικών Γιώργος Παπασταύρου. Παρά την κρύα πίστα, τα slick λάστιχα της Pirelli ανέβασαν θερμοκρασία και οι χρόνοι κατέβηκαν. Ας παρακολουθήσουμε αρχικά τον Κώστα Κοντομάρο στα εντυπωσιακά πλάνα που κατέγραψαν οι κάμερες. Ο Κώστας Κοντομάρος εξηγεί στους μηχανικούς την αίσθηση που του έδωσε η μοτοσικλέτα και αμέσως μετά συμβουλεύει τον 18χρονο Γιώργο Παπασταύρου, με τον οποίο άλλωστε αγωνιζόταν κάτω από την ίδια στέγη το 2012 με την ομάδα Zerozen. Ο Γιώργος Παπασταύρου γεννήθηκε στις 28 Δεκεμβρίου του 1994 και οδήγησε μοτοσικλέτα για πρώτη φορά σε ηλικία 4 χρόνων. Το 2010 δοκίμασε μια Super Sport μοτοσικλέτα στη διάρκεια ενός track day και από τότε η ταχύτητα τον συναρπάζει. Το 2012 συμμετείχε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ταχύτητας στην κατηγορία Open και στο τέλος της χρονιάς το βρήκε στην πρώτη θέση της κατάταξης στα 600 κυβικά. Οι επιδόσεις του τράβηξαν την προσοχή αρκετών και του έδωσαν το εισιτήριο για τις δοκιμές επιλογής της επίσημης ομάδας της Ducati. Ας τον απολαύσουμε. Η τελική επιλογή της Cosmocar Eco Ducati Team είναι ο Γιώργος Παπασταύρου και ο Γενικός Διευθυντής της Cosmocar κ. Steven Sirtis δήλωσε: «Η Cosmocar θέλει να δώσει μια νέα πνοή στους αγώνες και επιλέγει ένα νέο ταλέντο που έχει όλο το μέλλον μπροστά του. Θα επενδύσουμε στο μέλλον και ο Γιώργος Παπασταύρου είναι ένας οδηγός με επιμονή και όρεξη για δουλειά που είναι ο μόνος τρόπος για να προχωρήσουμε μπροστά».